Εμείς είμεθα απλώς διαχειριστές του κόσμου του. Αν λοιπόν καθίσει ο άνθρωπος και φιλοσοφήσει αυτά τα θέματα, νομίζω ότι θα αλλάξει η ζωή. Θα αρχίσει να βλέπει διαφορετικά τα πράγματα. Θα αρχίσει να φοβάται. Τα πόδια του θα πηγαίνουν σαν τα κουράσα. Όπως πήγαιναν του Βαλτάσαρ εκείνου, αν έχετε διαβάσει τα γεγονότα, όταν μου είχε το χέρι και έγραφε εκεί επάνω στο κονίαμα, όταν έπινε αυτό σύνον ενώπιον 1000 παλακών και είχε φέρει και τα Άγια Δισκοπότηρα του Ιερού Ναού των Ιερουσαλήμων και έπινε πάνω στο κρασί. Θα έχετε διαβάσει αυτά? Διότι οι άνθρωποι μας χειροκροτούν, οι άνθρωποι μας κολακεύουν και μας αρέσουν και το περιμένουμε. Τι γνώμη έχουν αυτοί για μας, τι γνώμη εσημάτισαν, πώς τους φανήκαν, πώς σε φάνει η τουαλέτα μας, πώς σε φάνει το διαμέρισμά μας, το αυτοκινητό μας, το TV μας κλπ. Μην απασχολείσαι για αυτά. Το τι λέγει ο κόσμος και για ποιον σε έχει ο κόσμος, τι λέγει ο Θεός αυτή την ώρα. Διότι δυστυχώς ο Θεός έχει μια μεζούρα που μετράει με το δικό του τρόπο. Όχι όπως μετράει ο φίλος στη φιλενάδα ή η φιλενάδα το φίλο. Όχι όπως μετράει η γυναικούλα τον αντρούλη και ο αντρούλης την γυναικούλα. Έχει μια μεζούρα που μετράει με δικό του τρόπο. Και έχει μια ζυγαριά που ζυγίζει με δικό του τρόπο. Όταν αυτοί έμειναν ίνο, λέει, και είχε φτάσει στο κολοφόνα, το γλέντι, βγήκε το χέρι εκεί επάνω και έγραφε. Και έχασε την όψη του, έχασε τα πάντα. Διαβάστε το στο Δανιήλ, είναι πολύ διδακτικό αυτό. Για να λέει ο καθένας, Θεέ μου, τι λέει για μένα αυτή την ώρα. Αυτοί λένε ζήτη βασιλεύ. Όπως ήρθε και η βασίλισσα και του είπε ζήτη βασιλεύ. Τι να ζει ο βασιλιάς, εδώ μπορεί να μου πεις τι λένε αυτά. Κάλεσε πισίνους, κάλεσε σοφούς, κάλεσε χαλδαίους κλπ. Τίποτα δεν κατόρθωσε να κάνει με όλο αυτόν τον κόσμο. Το αποτέλεσμα είναι να καλέσει έπειτα το Δανιήλ που ήταν στη φυλακή να του ερμηνεύσει αυτό το πράγμα. Όταν εισήλθε μέσα ο Δανιήλ και το διάβασε, μενέ θεκέλου φαρσίν του λέει. Ξέρεις τι παραπεί βασιλιά αυτό? Εμετρήθη λέει η βασιλεία σου απόψε στον ουρανό και ευρέθη ελλειπής. Εζυγίστη η βασιλεία σου στον ουρανό και ευρέθη ελλειπής. Η βασιλεία σου απόψε το βράδυ κόβεται στη μέση και παραδίδεται στο Δαρείο τον Πέρση. Απ' έξω τη Βαβυλώνα την πολιορκούσε ο Δαρείος. Αλλά τι ήταν ευτυχισμένη η Βαβυλών, αυτός είχε τρόφιμα μέσα για 2 χρόνια, άστον κι ας χτυπιέται. Γλεντούσε με τις φιλανάδες του αυτός, με τις παλακές. Μέσα όμως στη Βαβυλώνα περνούσε ο Εφράτης ποταμό. Και τι έκανε ο έξω ευρισκόμενος? Διοχέτευσε το ποταμό το ένα μέρος σε το άλλο της πόλεως. Και μέσα από την κήτη του ποταμού εισήλθε το βράδυ εκείνο και τον έσφαξε κάτω δι λεγόμενο σαν κατσίκι. Τι λέει λοιπόν ο Θεός